Καλημέρα, καλησπέρα, τι ώρα και να βλέπετε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Και σήμερα θα παίξουμε Minecraft στον κόσμο μας πάλι. Εδώ. Μη τρελάτε το jukebox, άστο. Ναι. Είμαι μέσα στα chests, γιατί όχι. Και ναι, έχουμε καινούργιο chest room. Εντάξει, εδώ μαζί τα έχετε δει. Εδώ πέρα έχουμε βάλει και άλλα jukebox και note blocks. Και ένα που είχα βάλει εγώ κάποτε. Έχουμε grass εδώ. Εντάξει. Και έχουμε και αυτό που το έχω φτιάξει εγώ που είναι δωμάτιο για να λιώνουμε πράγματα, να ψήνουμε και αυτά. Και ναι, έχουμε και εκεί το main είναι και απλά έχουμε και δύο πιο γρήγορα. Μιλάμε, έχω ένα. Έχουμε δύο ender chest. Επειδή είχαμε πάει στο end με τον φίλο μου, για να καταλάβετε πόσα πράγματα έχει μέσα εδώ του end. Μέσα αυτά εδώ. Που ας τα βάλουμε μέσα. Πού να το βάλουμε. Εδώ, γιατί όχι. Οπότε εντάξει, αυτό είναι το δικό μου. Εδώ έχω και netherite. Βρήκα ender pearls, εντάξει. Επίσης, πήρα chicken axe, αυτό ήταν να πάρω να πάρω το shovel. Όχι, Wither shovel. Και αυτό είναι ένα chicken axe και ναι, αυτά εδώ πέρα δεν έχω πάρει κάτι καλό ακόμα. Αυτό είναι εντάξει, καλά είναι. Από το τίποτα. Ναι, ας αφήσω την gold horse armor. Πάρουμε αυτά, βάζουμε αυτό εδώ. Blocks, μια χαρά είμαστε. Και αύριο δυστυχώς αρχίζουν τα σχολεία. Είναι Δευτέρα αύριο. Και έχουμε σχολείο. Υγεία. Εν τω μεταξύ θέλω να δω όπα. Τι έγινε, πού είναι ξύνα. Παιδιά. Δεν έχω ξύνα, δεν είναι αυτό τώρα. Να πάω μια πρόσχερη. Ό,τι βρήκα, εντάξει. Ευτυχώς. Θέλω να δω μέσα τι έχουν ρίξει. Εντάξει, αυτές βλακιούλες. Ωραία. Βάζουμε αυτά εδώ. Κλείνουμε τους μάκες. Ωραία, αυτό τι είναι πάλι ρε φίλε, από πριν που εντάξει κλείνει. Συνέχεια γίνονται αυτά. Εντάξει. Μια χαρά. Πάντα πετά την αξίνα μου ρε φίλε. Ο Iron Golemis. Δεν μπορώ. Εδώ πέρα όμως έχουμε κάτι enderpearlια. Ευχαριστώ για τα enderpearls. Αν και έχω μέσα εδώ, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, σήμερα ήθελα να πάμε στο end, αλλά είχα πάει λίγο και πέθανα. 2-3 φορές, κοιτάξτε λίγο το death μου. 21 deaths έχω. Γενικά θέλω να πάω λίγο στο warp XP για να πάρω λίγο XP. Αν και φοβάμαι, γιατί skills, αν πάω στα skills, είμαι 13 στα 100 player level. Και στα 15 σου δίνει αυτά εδώ ένα netherite block και ένα random money prize 10k με 35k. Χιλιάρικα. Και φοβάμαι μην μου το δώσει όταν είμαι γεμάτος και το πετάξει κάτω. Ελπίζω να μην γίνει αυτό. Οπότε κάθε λίγο τελικά δεν θέλω να πάρω πολύ XP, επειδή νομίζω ότι ξέρω κάθε πόσο XP σου δίνει. Αν ξέρετε εσείς, με warp XP, θα το πάρω. Θα πάω λίγο στο 50 levels, εντάξει, πιστεύω πως μπορούμε. Πιστεύω πως το έχουμε. Λίγο ψωμάκι να φάμε. Throw trash at the wall. Λέει απλά trash. Εκεί πίσω. Έλα, αλλά τόσα level έχουμε. Ανεβαίνει και το level μας στο Slayer. Είμαστε level 31. Θέλω να φτάσω 50 για κάποιο λόγο.
Έλα 33 level. Θέλουμε άλλα 17 λεβελάκια. 5 levels ακόμα. Θέλω για να έχω γενικά λίγα levels, να μην είμαι με 0 levels και όταν τα χρειάζομαι π.χ. για enchant να μην έχω για να έρχομαι να τρέχω εδώ. Έλα φιλαράκο, φιλαράκο. Έλα όμως, πρέπει να πατήσω αυτό. Καλά βέλη, δεν με ενδιαφέρει τώρα. Ένα 10 λεβελάκια θέλουμε. Ένα λεπτό, έχω μπερδευτεί λίγο. Οκ, τίποτα, εντάξει. Sorry. Έλα, λίγα level, σε 7 level ζητάω, δεν ζητάω πολλά. Μόνο τους πεθαίνουν. Σάφοκιτ, ρε. Δεν είναι κανείς άλλος εδώ, μόνο εγώ. Πεθαίνουν ρε από Σάφοκιτ, πρώτη φορά. Να δω πόσο πολλά mobs. Μπρο, θέλω να μου εξηγήσετε γιατί είναι τόσο πολλά mobs. Έρχονται τόσο πολλά ρε φίλοι, γιατί υπήρχε δεν μπορώ να βγω νομίζω, δεν ξέρω. Έλα, άλλα 3 λεβελάκια, μη σας κουράζω πολύ. Το σπαθί μου έχει μένει. Α, δεν έχει, κακό αυτό. Τόξο εντάξει έχει. Το μακριά φαίνεται λες και είναι netherite, αλλά είναι diamonds. 50 levels φτάσαμε. Φεύγω λίγο έξω για να δω πως είναι το... Για να είμαι λίγο ψηλούλια. Εδώ κάτω είναι. Εντάξει, πορεία μου λύθηκε. Έχει το μαγαζάκι εδώ το main μαγαζί, αλλά έχει και δίπλα κι άλλο ένα που έχω ξεχάσει τι έχει. Έχω ξαναπάει. Μπορεί να έχουμε πάει και μαζί. Αλλά θέλω να ξαναδώ λίγο τι έχει. Low leads, ok, cringe, snow blocks, για ποιο λόγο δεν ξέρω. Εντάξει, απλό είναι. Επίσης, εντωμεταξύ το άλογο το χρησιμοποιώ μόνο για XP. Δεν έχω αγοράσει ποτέ κάτι από εδώ. Okay. Είναι όλα το stock εντωμεταξύ. Το αγαπημένο μου warp βέβαια είναι αυτό και το warp flow. Το πολύ αγαπημένο μου warp flow. Εδώ έχει full φτηνό netherite. Και φτηνό netherite upgrade. Το έχει μόνο 3 χιλιάρικα. Όλοι το έχουν 5,5. Και μου αρέσει που έχει και τα βιβλία αυτή. Το έχει μόνο 400 ενώ αλλού. Όχι, 1.800 € το ένα. Ενώ εδώ έχει 300 €. Τα έχει υπέρφθηνα. Θέλω να δω όμως αν πάω warp. Cave shop. Εντάξει, τρόμαξα το ψετερόντες στα warp. Αλκάταλοι, βλακιούλες. Για πέτα. In progress λέει. Υγεία. Ωραία σπαθάκι, αλλά έκανε 15. Μην πω πόσο κάνει. Είμαι στο μαγαζάκι εδώ. Α, εδώ δεν είναι μαγαζάκι. Α, εκεί είναι το μαγαζάκι. Φέρε εδώ. Α, είναι donations. Α, επιτέλους. Αν πας στο warp, ender portal. End portal, ναι. Εδώ. Zombie grinder 100%. Είχε πολλά cave spiders για να είσαι μόνος σου, π.χ. να σου πεταχτεί αυτό, να έχεις δωρεάν. Ναι. Ένα level θέλω να δω, πόσα έχω πέρσι. Εντάξει, 51 level. Πάμε λίγο σπίτι να φτιάξουμε τα 100.000 πράγματα που έχουμε.
στο new chest μας. Αυτά κράτονται, εντάξει, βάλτε μέσα στο υπεραγαπημένο μας Shulker Box. Εδώ. Βαρκούλα μας για ταξίδια μακρινά. Τις φάρμες. Θέλετε να κουρέψω λίγο τις φάρμες. Να τις κουρέψω 100%. Ναι, σίγουρα έτσι λέγεται, κουρέψω. Να κουρέψω τις φαρμούλες. Ωραία, τώρα θέλω να πάρω όλα τα ποτέτες, τις ποτάτος. Λίγες μου είναι, λίγες. Poisonous ποτάτο. Ας το φάμε επειδή μου αρέσουν. Τι? Ποιο λόγο? Κούρεψε. Ρε φίλε, γιατί να κούρεψε? Φύτεψε για αυτά εδώ. Στο τεστ όλες τις υπόλοιπες πατάτες που μείναμε. Και τα καρότα, γιατί όχι. Και τώρα ήρθε η ώρα για καρότα time. Είναι καρότα time. Με λίγο πολλά καρότα θέλω να πιστεύω. Ναι. Λίγα μωρέ καροτάκια έχουμε, ναι, πολύ λίγα, ίσα. Ήρθε η ώρα. Μόνο 280 καρότα. Φάμε για να μην πεινάμε και να μπορούμε να το κάνουμε πιο γρήγορα. Είχαμε μια φαρμούλα στην παλιά μας βάση που ήταν αυτό εδώ το πράγμα. Και τώρα έχουμε μια τεράστια όμορφη ωραία φαρμούλα. Πρέπει να κάνω γρήγορα. Ελαντό. Δεν φτάνουνε. Πώς και έτσι. Ωραία, θα αφήσουμε και στο chest και όλα τα καροτάκια μας. Και το τελευταίο που θέλω. Seeds. Wheat βασικά. Εδώ πόσο wheat. 50 wheat δωρεάν μπρο. Φύγουμε εδώ και θέλω όλους τους σπόρους να τους ξαναφυτέψω. Κακό, έλα εδώ. Αφού κάνουμε και τα πορικά μας, τα βάζουμε όλα μέσα εδώ. Ναι, και τις πατάτες μας και τα καρότα και το σιταράκι. Δεν χωράνε. Μιλάμε υπεραπίστευτα. Φέρε εδώ μερικά καρότα να τα βάλουμε μέσα. Βασικά φέρε τα όλα. Θα αφήσουμε μόνο στους σπόρους εδώ. Που εδώ είναι η θέση τους κανονικά. Πάμε και τις πατάτες, βάλει τους σπόρους μέσα. Να βάλω και το χώου μέσα. Εδώ και πάμε στο σπίτι μέσα να αφήσουμε όλα μας φαγητά. Όλα με τα καρότα. Κακό. Ωραία, ήρθε η ώρα να πάμε στο crafting table, να βάλουμε 16 ψωμάκια. Αφήσουμε πάλι εδώ πέρα. Θα πάμε να αφήσουμε το σιράτι. 100% είναι σιράτι. Εδώ και εδώ. Λοιπόν, παιδιά, αυτά από μένα για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα subscribe, να πατήσετε και το κουδουνάκι και γεια σας!